Φίλοι μου αγαπημένοι, σήμερα σας καλωσορίζω και σας χαιρετώ από την κουζίνα μου στο χωριό. Καλοκαιράκι και θα φτιάξουμε, Μιχάλη μου, εύκολο σνακ. Είναι πίτα λιβανέζικη με κρέμα τυριού και τα γαλαντικά μας χειρομέρι και γαλοπούλα καπνιστή. Και το κάνουμε σε ρολάκι, να το δείτε φίλες μου. Πανεύκολο, ωραίο, δροσιστικό, καλοκαιρινό. Όπου θέλετε να το πάρετε, μπορείτε στη θάλασσα, μπορείτε στο κάμπινγκ, στο βουνό. Αλλά εγώ παραπάνω, φίλες μου, το χρησιμοποιούσα που πάτρευα τα παιδιά μου. Στο μπουφέ που έφτιαχνα πουντίνα με τον γαμπρό, έκανα και τούτα τα ρολάκια και το έκοβα μικρά. Και ήταν και τα πρώτα που φαγώθηκαν ανάπαστα. Συνεχίζουμε. Τα υλικά μου είναι απλά. Εδώ έχω 5 πίτες, τις μέτριες. Είναι οι πίτες οι λιβανέζικες, οι αράπικες πίτες. Μέσα στη συσκευασία υπάρχουν 5. Για τούτες τις 5 θα χρησιμοποιήσω μια συσκευασία κρέμα τυριού. Είναι 200 γραμμάρια. Θα χρησιμοποιήσω 10 φέτες. Είναι το χειρομέρι, είναι κυπριακό αλλαντικό. Θα βάλω 2 φέτες για κάθε πίτα. Και εδώ έχω και την καπνιστή γαλοπούλα, άλλες 10 φέτες. Δηλαδή συνολικά θέλω 10 φέτες γαλοπούλα και 10 φέτες χειρομέρι. Αν δεν έχετε χειρομέρι, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε άλλον αλλαντικό, αλλά είναι ωραία να έχει μια αλμύρα για να δει ωραία γεύση. Η γαλοπούλα δεν έχει αλμύρα, δεν έχει γεύση ιδιαίτερη, ενώ το χειρομέρι μαζί. Άμα έρθετε φίλες μου στην Κύπρο, δοκιμάστε το, είναι εξαιρετικό, εγκυπριακό, ωραίο, ιδίως στα χωριά της Πιτσιλιάς. Είναι αγνών αλλαντικό. Πολλά ωραίο αλλαντικό, δοκιμάστε το και να σας εντυπωσιάσει. Είναι πάρα πολλά ωραίο. Αλλά θέλω να τονίσω ότι εκεί που μου τα εκόψασαν, τους είπα να μου τα κόψουν πολύ λεπτές φετούλες. Εν τα πήρα συσκευασμένα, υπάρχουν και συσκευασμένα. Αλλά εγώ προτίμησα να μου τα κόψουν εκείνη την ώρα για να είναι τόσο ωραίες λεπτές, ώστε να μπορώ να τις τυλίξω όμορφα. Τούτο να το προσέξετε. Και το άλλο, θέλουμε και ένα χόρτο να βάλουμε, κάτι που να μας δροσίζει. Είναι και τούτο το πλημμένο, το στραγγισμένο iceberg. Είναι μαλακό, είναι σαν μαρούλι, δεν είναι μαρούλι, ούτε λάχανο, είναι το iceberg. Μπορείτε να το βρείτε στις υπεραγορές. Και συνεχίζουμε με την εκτέλεση. Ναι, την ποδίτσα μας. Επίσης θέλουμε και πλαστική μεμβράνη, μπορεί να τα τυλίξουμε μέσα. Θα μας δείξεις μία πώς την κάνεις. Ναι, μια να δείξουμε. Σε τις άλλες να συνεχίσω μόνη μου. Μπαίνω μου την πλευρά. Έχουν 2 πλευρές διαφορετικές. Ναι, τούτη είναι η πιο ψημένη και τούτη είναι από μέσα. Εγώ να βάλω την από μέσα. Όμως, βλέπετε πιάνω τούτον το δίσκο και απλώθω μέσα, για να είναι ευκολία μου, την πλαστική μεμβράνη. Λέω όλες τις λεπτομέρειες φίλες μου για να μην δυσκολευτείτε και να γίνουν όμορφα ωραία όπως τα κάνω και εγώ. Μπαίνει μέσα η πιτούλα μου. Τούτον να χρησιμοποιήσω κάθε φορά, επειδή είναι 5 οι πίτες, το 1/5. Να μπει όλη η συσκευασία. Να μπει όλη η συσκευασία. Εν το τυρί μου, η κρέμα τυριού. Να βάλω την κρέμα τυριού για να δώσω τη γεύση του τυριού. Εμείς απολαμβάνουμε τα και με το καρπούζι και με το πεπόνι. Μόνα τους. Είναι απαρεύκολα, εδροσιστικά, είναι ωραίο, είναι καλοκαιρινό, είναι απίθανο. Κάνετε το. Περίπου θα βάλεις 120 γραμμάρια γαλοπούλα και 50 γραμμάρια λούτσα. Λεπτοκομμένες 10 φέτες. Από το καφέ. Θα μπει, φίλες μου, η γαλοπούλα. Έτσι. Πρέπει να την κόβεις. Ναι. Να μπει μια φετούλα. Ακόμα μια φετούλα. Αλλά για να δούμε και ωραία γεύση, να μπει και το όμορφο μας το χειρομέρι. Λεπτοκομμένη, ωραία, έχουμε ωραίες. Άρα τα ανοίγεις σε κομμάτια. Ναι, για να πάει παντού. Να πάει παντού. Αν θέλετε περισσότεροι φίλες μου, θα βάλετε περισσότεροι. Δεν είναι επειδή είπα εγώ βάλω 2. Εσείς μπορεί να βάλετε πιο πολλές. Εξαρτάται και πόσο μεγάλες είναι οι φετούλες. Δες πόσο διάφανη είναι η Μιχάλη. Έτσι, λεπτή τι θέλω. Έτσι. Τούν τη λεπτή. Ναι. Αλλά είναι εξαιρετική. 2 με 3 φετούλες, όσες θέλετε να βάλετε. Μια ελεύθερη συνταγή. Να δοκιμάσω φίλες μου γιατί είναι εξαιρετική. Και από πάνω, εμπανεύκολα, άμα τα δείτε, να μπει τούτον το λάχανο. Iceberg. Χρησιμοποιούμε τα. Πάμε. Έτσι, αν έχει κάτι σκληρό, θα το βάλω μέσα για να μπορέσω να το τυλίξω. Και πάμε, τυλίγουμε.
μέτριο τύλιμα, ούτε πάρα πολλά σφιχτό για να μας σπάσει η πίτα μας, ούτε και πάρα πολλά χαμνό. Δες τι ωραία που πάει. Δέστε τι ωραία που πάει. Φέρνω το στην άκρη. Εδώ φίλες μου. Να δείτε το πρώτο. Μια πανεύκολη. Πλαστική μεμβράνη πότε? Πάει και πλαστική μεμβράνη φίλες μου, τώρα να τη δείτε, να το κλείσω καλά μέσα. Κλείνουμε το καλά. Έδινε την πλαστική μου τη μεμβράνη. Έτσι να το τυλίξω και μέσα στην πλαστική μου τη μεμβράνη. Θα το κάνω ένα ρολό. Και προσφέρεται πάρα πολλά ωραίο, να το δείτε πώς το τρώμε, πώς το ανοίγουμε, είναι εξαιρετικό, είναι δροσιστικό, καλοκαιρινό, να με θυμηθείτε αν το κάνετε ειλικρινά. Μιχάλη, είναι ευκολία μέσα στο δίσκο, διότι το όμορφο το ρολάκι και θα μπει 3-4 ώρες, στο ψυγείο δηλαδή. Να μπει, θα γίνει σαν κουφέτο, εδώ. Να πάρει το σχήμα του και να γίνει τούτο. Και πρέπει να μείνει στο ψυγείο για να σταθεροποιηθεί το... Εγώ το κάνω από την προηγούμενη ημέρα, από το απόγευμα και έχω το την άλλη ημέρα. Να μπει μέσα σε τούτο το πλαστικό το σακούλι με τον τζιτ. Θα τα κάνω όλα και θα μπουν όλα σειρά και θα μπουν στο ψυγείο. Έγιναν τα 4, έμεινε το τελευταίο. Πάει και το βουτυράκι μας όλο. Μιχάλη έχει και το ψωμάκι του, έχει και το τυρί του, έχει το αλαντικό του, έχει και το χόρτο του. Μπορεί να το συνοδεύσετε και με ένα μπουλάκι βραστό, με το καρπούζι, με το πεπόνι. Στους γάμους των παιδιών σας για κεραστικό, που θα στολίσετε τα παιδιά σας. Είναι ωραία ιδέα. Έτσι κρύο πάντως τρώγεται ευχάριστα. Πάει καπνιστή μου γαλοπούλα, λεπτή, δέστε τη διάφανη σχεδόν. Να γεμώσει ο κύκλος του σπίτας, τέλος πάντων. Άμα είναι έτσι λεπτό το χειρομέρι, σπάζουν και τούτες ίνες από μέσα. Εν τες νιώθεις και πιο ωραίο, αλλά τυλίγεται και πιο ωραία. Να μπει και το iceberg μέσα, όπου έχει σκληρά φευκουμεντά. Δηλαδή, παίρνεις μία-μία τις πίτες, τις τοποθετείς πάνω σε πλαστική μεμβράνη με το λιγότερο ψημένο από πάνω, το αλήφεις με το κρεμόδες τυρί. Ακολούθως βάζεις 2 λεπτές φέτες γαλοπούλας σε κομμάτια, από πάνω 2 φέτες χειρομέρι σε κομμάτια, βάζεις και το λαχανικό σου και τέλος τυλίγεις την πίτα μέσα στην πλαστική μεμβράνη σε ρολό και πάει σε πλαστικό σακουλάκι με ζύ που κλείνει. Όταν τελειώσεις και μπουν και οι 5 πίτες στο πλαστικό σακουλάκι, πάνε στο ψυγείο για 4-5 ώρες για να κρατήσουν το σχήμα τους και μετά να πάνε για κατανάλωση. Φίλες και φίλοι μου, έτοιμα τα ρολάκια μας κομμένα σε μικρά καναπεδάκια και το μεγάλο το ρολό μαζί με τα συνοδευτικά του. Είναι ένα τέλειο πρόγευμα, είναι ένα τέλειο μπραντς. Φίλες και φίλοι, σπανίως τρώμε εναλλαντικά στο σπίτι, αυτό είναι η εξαίρεση του κανόνα. Και επειδή άμα αρχίσω ένα μικρό δεν θα μου έκανε τίποτε, θα πάρω έναν ολόκληρο και θα το ανοίξω λίγο εδώ. Πιέζομαι το σελοφάν προς τα κάτω, από κάτω προς τα πάνω και το σάντουιτς μας είναι σαν σάντουιτς, εντάξει. Τρώμε όπως τρώμε το σάντουιτς, είναι ρολάκι, δεν είναι σάντουιτς. Σιγεία σας. Ο Μιχάλης εμπράντσι βέβαια που κάνει τώρα, είναι 11 η ώρα φίλες μου. Γι' αυτόν είπα ότι αν πάρω ένα μικρό, ωραία γεύση, πραγματικά ωραία γεύση. Έχει δίκιο η Λίντζα, εγώ θέλω και το αλάτι του, οπότε η Λούτζα... Όχι η Λούτζα, το χειρομέρι. Το χειρομέρι του δίνει ωραία γεύση. Και το τυρί. Και το τυρί, αυτό το τυρί έχει ιδιαίτερη γεύση. Γεμάτο μέσα, ωραίο. Φτιάξτε το πραγματικά, θα το απολαύσετε. Φτιάξτε 2 για τον καθένα και θα παγωθούν, να είστε σίγουροι. Η εγγονή μου δοκίμασε έναν και ήθελε να πάρει και στο summer school μαζί της. Να δώσει και στη φίλη της. Μου δώσε μου 2 να δώσω και στη... Είναι πολλά ωραίο. Πραγματικά είναι πολλά ωραίο. Φίλοι και φίλες, μην ξεχάσετε να δώσετε ένα like σε αυτό το ωραίο βίντεο, σε αυτή τη συνταγούλα. Είναι απλή, αλλά θα τη χρειαστείτε. Έχει την αξία της. Βεβαίως. Δροσιστικό καλοκαιρινό. Ναι. Like, όπως είπαμε, εγγραφή, ένα κλικ εγγραφή, δωρεάν εγγραφή. Κλικτε στο κουδουνάκι.
Καλό καλοκαιράκι και να είστε καλά. Με ωραία, δροσερά και εύκολα παρασκευάσματα, φίλες μου. Από την Ελίζα για σίγουρη επιτυχία. Καλή συνέχεια με σε όλες όλους. τις πληροφορίες εγγυημένες δουλειές. Και μας περιμένουν πολλές εκπλήξεις όλον το καλοκαίρι. Καλή συνέχεια.